Γεια σας, γεια σου Μαρία. Γεια σας, Άλεξ. Για να δούμε, θα μπουν και οι άλλοι. Έχουμε θεματάρα σήμερα. Θα κάνουμε έτσι, θα πούμε για τον ανάδρομο Ερμή. Από σήμερα. Γεια σας, γεια σας, γεια σας, γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Θα πούμε και για τα ζώδια όλα με τις αγγελικές κάρτες ταρό. Προβλέψεις. Γεια σας Έλφος, Μαρία, Βαλεντίνα. Γεια σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καρδούλες θέλω. Ετοιμάστηκα, βγήκα. Μια και έχω και γιορτή σήμερα. Το ένα μου όνομα. Είπα να κάνω το live-άκι μας αυτό. Να το... Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Γεια σου Χρήστο, γεια σου user εδώ. Εγώ ανακατεύω και την τράπουλα για να είμαστε σωστοί. Γεια σας παιδιά. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για τα χρόνια πολλά, ευχαριστώ. Είπαν σήμερα να κάνω κι εγώ ένα δωράκι. Δεν πειράζει, κερνάω που λέμε, δεν κάνουμε, ναι. Παλιά μας φέρνανε κούκλες. Αλλά τώρα δεν θέλουμε κούκλες, είμαστε εμείς μόνοι. Ευχαριστώ Χριστό. Ευχαριστώ Χριστό. Ευχαριστώ. Γεια σας, γεια σας. Λίγο θα περιμένουμε ακόμα. Έτσι. Και να αρχίσουμε να λέμε για όλα τα ζώδια. Να πούμε και για τον ανάδρομο Ερμή, που από σήμερα μέχρι και τις 10-11 του Αυγούστου θα είναι μαζί μας. Ξέρετε από ανάδρομο Ερμή, εντάξει, φέρνει λίγο τα πάνω κάτω, όχι σε όλους. Εξαιρούνται αυτοί που έχουν γεννηθεί με ανάδρομο Ερμή και θέλω και λίγες καρδούλες να μου πατάτε, έτσι, για να παίρνω και εγώ τα πάνω μου πιο πολύ. Γεια σου Χρήστο, γεια σας παιδιά, γεια σας Σόνια. Γεια σας, γεια. Εγώ ανακατεύω και την τράπουλά μου για να είμαι έτοιμη, για να σας πω σήμερα τι θα γίνει, πώς θα πάει η μέρα σας. Γι' αυτό και το κάνω και πρωί, έτσι να έχουμε μια ενημέρωση. Αλλά αν θέλετε γράψτε μου, γιατί θα μου κάνετε και ερωτήσεις όσοι θέλετε. Γεια σου Μαρία, γεια σου Ελένη, γεια σου Χρύσα. Όσοι θέλετε μπορείτε να μου κάνετε και ερωτήσεις για όσο θα είναι ανοιχτό το live, μετά από τα ζώδια που θα πούμε και για τον ανάδρομο. Αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε για το τι θέλετε στη συναισθηματική σας ζωή, να μάθετε, αν έχετε κάποια ερώτηση και μπορώ να την απαντήσω με μια γραμμούλα που λέει ο λόγος, με μια γραμμή, να πούμε κάποια πράγματα που... Γεια σας Σάκη, Άννα, γεια σας, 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 γεια σας. Ζέστη σήμερα. Καλημέρα Σόνια, ζυγός εδώ και εγώ ζυγός Σόνια μου, μαζί σου συμπάσχουμε 16 χρόνια. Και λίγο ακόμα. Πού θα πάει, θα το καταφέρουμε. Καλημέρα παιδιά. Και ό,τι θέλετε με ρωτάτε μετά από τα ζώδια, μετά από τον πρόλογο που θα κάνουμε. Όχι τώρα, δεν θα κάνουμε, γιατί μου στείλανε να συμμετέχουν. Δεν θα κάνουμε συμμετοχή, με άλλους δηλαδή, αλλά σας έχω όμως και μια συνέντευξη με την Σοφία Βόικου, τη συγγραφέα από εκπληκτικά ιστορικά μυθιστορήματα. Έρχεται σε λίγο, όχι σε λίγο σήμερα, μπορεί να το κάνουμε δηλαδή την άλλη εβδομάδα, αλλά θα σας ειδοποιήσω εγώ. Θα σας ειδοποιήσω για να ξέρετε. Αμήν και πότε Σόνια μου. Εγώ να δεις πόσο το θέλω. Έχω αλλάξει τα πάντα στη ζωή μου. Αυτό ένα σου λέω, Σόνια μου. Ζυγή, καρκίνη, εγώκερη, Κρυή. Τα έχουμε δει όλα με αυτόν τον Πλούτονα που ήταν εκεί στον εγώκερο, που μας έκανε όλα αυτά τα τετράγωνα. Δεν μπορώ να πω εδώ. Δεν μπορώ να πω τι μας έκανε. Ναι, δεν ήταν ωραία τα πράγματα. Ήταν πολύ δύσκολα, πολλές αλλαγές, πάρα πολλές αλλαγές. Αλλαγή σπιτιού,
αλλαγή οικογένειας, σχέσης, εργασίας. Δεν ξέρω και τι μπορεί να έχουν έρθει και οι εξωγήινοι και το έχω δει, αλλά δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Και τα πάντα όλα. Αυτός ο παρορμητικός, ο σταυρός είναι το κάτι άλλο, δηλαδή δεν ξέρω τι πέρασε. Φυσικά βέβαια είχαμε και τους μεταβλητούς, που έχουμε και μεταβλητούς, είχαμε και τους σταθερούς, γιατί μέσα σε ένα οροσκόπιο υπάρχει και το στοιχείο και του νερού και της φωτιάς και των μεταβλητών και αναλόγως βέβαια σε πόσα σημεία και πόσους πλανήτες έχετε στο κάθε ζώδιο, και εκεί βέβαια αλλάζει και το οροσκόπιο, να πω κι εγώ. Λοιπόν, οπότε τώρα λιγάκι θα περιμένουμε ακόμα να μπουν κι άλλοι και να αρχίσουμε να μιλάμε για την ημέρα σήμερα. Πάλι μπράβο Σόνια μου, είσαι δικιά μου εσύ. Έτσι, από το 0 όντως κάναμε τόσο αγώνα να φτάσουμε σε ένα σημείο και ξαφνικά πάλι βρεθήκαμε κάτω και πάμε μόνο λέει προς τα πάνω. Φυσικά να πούμε ότι θα το έχετε ήδη καταλάβει, ότι δεν είμαστε και σε ένα κόσμο που βοηθάει. Ο κόσμος δεν βοηθάει. Εγώ βοηθάω. Είμαι από τους ανθρώπους και δεν μιλάω μόνο για τα ζώδια που θα τα πούμε ή και τις κάρτες ταρό, τις αγγελικές κάρτες ταρό που θα πούμε σήμερα κτλ. Ο κόσμος δεν βοηθάει. Δεν θέλει άλλο. Συνήθως μιλάει περισσότερο από πίσω μας παρά μιλάμε εμείς μαζί. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους που θέλω να μιλάω. Θέλω την επικοινωνία. Αντιστέκομαι σε αυτό πραγματικά το πολύ άσχημο σύστημα που υπάρχει η ζήλια. Υπάρχει πολύ μεγάλη ζήλια. Υπάρχει πολύ κουτσομπολιό, πάντα υπήρχε το κουτσομπολιό, από παιδάκι θυμάμαι που βγαίνανε όλοι τότε είχαμε αυλές, είχαμε γειτονιές, έτσι μεγάλωσα και εγώ, είμαι από το Περιστέρι, που βγαίναμε όλοι έξω, τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει, υπήρχε αυτό. Δεν ξέρω όμως τώρα τι υπάρχει, ο καθένας δεν μιλάει, δεν θέλει να μιλήσει και μιλάει από πίσω από τον καθένα. Αυτό είναι decadence, παιδιά, με συγχωρείτε. Είναι ο κατήφορος, ο απόλυτος κατήφορος των προσώπων και της προσωπικής, ας πούμε, ευγένειας που μπορεί να έχει προς τον άλλον. Λες και του έχεις κάνει κάτι. Άμα του έχεις κάνει κάτι, πες το και μην του ξαναμιλάς. Αλλά άμα δεν σου έχει κάνει και δεν του έχεις κάνει, τι να πούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο. Χρόνια πολλά. Τι καλός. Γεια σου, Χρήστο μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Ο Βαγγέλης εδώ πέρα που έγιναν μέλη. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι οι σχέσεις είναι πολύ δύσκολες. Και εντάξει, υπάρχουν και διάφοροι και πάρα πολλά παιδιά εδώ στο TikTok, Έλληνες, ξένοι, Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι που λέμε. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί. Εδώ το TikTok μας έφερε international και global πράγματα να κάνουμε. Οι ζυγοί είμαστε δυνατοί, Σόνια μου. Το ξέρω, βρε αγάπη μου, αλλά πόσο δυνατοί να είμαστε. Κάποια στιγμή έρχεται και λέει, και λες μάλλον, τι θα γίνει. Αυτό το έχουν και τα καρκινάκια, το είχαν και οι εγώκεροι που δεν είχαν σηκώσει κεφάλι και τώρα βλέπεις πολλούς εγώκερους, πολλούς καρκίνους, κρυούς, λιγάκι σηκώνονται. Ζυγή, γεια σου Ευαγγελία μου. Σηκώνονται λίγο, κάνουνε πραγματάκια, θέλουν να πάνε μπροστά. Σαν να υπάρχει έτσι μια κινησούλα και εγώ πιστεύω ότι θα υπάρχει η κινησούλα. Γεια σου, καλά είμαι, ευχαριστώ. Τώρα θα πούμε εδώ τις αγγελικές κάρτες για όλα τα ζώδια. Περιμένουμε λίγο να μπουν και οι υπόλοιποι. Και μιλάμε έτσι λίγο γενικά για τις σχέσεις. Εγώ προσωπικά θέλω να κάνω έναν κύκλο και το σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό. Έναν κύκλο που να μπορούμε δηλαδή να είμαστε κάποιοι και να μιλάμε με τα ζώδια. Γι' αυτό υπάρχουν και οι συνδρομές βέβαια εδώ που είναι πάμφθινες για το μήνα. Και στο YouTube, στο κανάλι μου Μαρίνα Σεραφιμίδου, και εκεί να κάνουμε ένα κύκλο, μια συντροφιά, μια παρέα και να μιλάμε και να είναι σαν μια έτσι εύκολη ψυχολογία, να το πούμε, που δεν θα σε βάζω στο κρεβάτι. Καλημέρα Κώστας, καλημέρα. Γεια σου Βαγγέλη μου, καλημέρα. Πολλά φιλάκια. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, λέω να κάνω, μπράβο, πατήθηκε καμιά καρδούλα, έτσι να έχουμε.
Να έχουμε καρδούλες στην αγάπη, τι θέλουμε όλοι. Λοιπόν, οπότε αυτός ο κύκλος να είναι είτε που θα δημιουργηθεί και εδώ από το TikTok και από το YouTube και όσοι θέλετε να μπορούμε και να μιλάμε και να λέμε τα δικά μας και να υπάρχει και ένας προσωπικός οδηγός που μπορώ και εγώ να σας βοηθήσω και εσείς να μπορείτε. Καλημέρα. Καλημέρα Κατερίνα μου, θα τα πούμε όλα αυτά, θα σας απαντήσω, να ξέρετε, θα πούμε λίγο πρώτα για τις αγγελικές κάρτες και για αυτά που θέλω να κάνω και για τον ανάδρομο Ερμή και μετά θα έχουμε τις απαντησούλες σας. Αυτό πια της ελληνικής οικογένειας δεν ξέρω, μπορεί και να μην είναι μόνο της ελληνικής, αυτό το να θέλεις ας πούμε η σχέση, το να χωρίσεις και να χρησιμοποιούν σαν μοχλό πίεσης, είτε το ένα, ο μπαμπάς, είτε η μαμά, είτε και οι δύο τα παιδιά, αυτό είναι ένα τραγικό, για τα παιδιά κυρίως. Και βέβαια και για την όλη τη φάση, είδαμε τι έγιναν στην Αγία Παρασκευή. Τα βλέπω στο ίντερνετ εγώ, γιατί δεν βλέπω και πολύ τηλεόραση, δεν την αντέχω, με κάνει και πέφτω ψυχολογικά. Εγώ θέλω να δημιουργήσουμε, που λέτε, ένα κύκλο, μια συντροφιά, μια παρέα, που θα μπορούμε να μιλάμε. Ενδεχομένως και να το κάνουμε και να βγαίνουμε και έξω, δεν πειράζει, δεν θα είμαστε μόνο εδώ, ή να βρισκόμαστε εδώ μέσα στο TikTok, στο YouTube. Η Μαρίνα Σεραφιμίδου, κάντε και μια εγγραφή. Και σε αυτό το προφίλ, και όσοι ήρθατε από το άλλο προφίλ που φοράω κάτι άσπρα και τα λοιπά, επειδή είναι δύο αλλά ένα θέλω να έχω, ευχαριστώ πάρα πολύ, καλημέρα Ντορίτα, καλημέρα. Οπότε θέλω να κάνουμε αυτό. Όσοι λοιπόν θέλετε και εσείς, μπορούμε να το πραγματοποιήσουμε. Ναι μωρέ Κατερίνα μου, το ξέρω, έχεις δίκιο, είναι πολύ σκληρό αυτό, πάρα πολύ σκληρό και ξέρεις κάτι, είναι το γαμότο που λέμε. Θα τα πούμε όμως, θα σου πω και τι λένε τουλάχιστον και τι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, καλημέρα και πάλι, καλημέρα καρδούλες, θέλω, βλέπω να μου στέλνετε καρδούλες να ανέβουμε λίγο έτσι πάνω, εκεί το χεράκι στην καρδούλα εδώ πέρα που είναι free. Λοιπόν, ας αρχίσουμε να μιλάμε, είναι 10 και 13, καλημέρα λοιπόν σε όλους. Θα έχετε ακούσει ότι από σήμερα και μέχρι τις 11 λοιπόν Αυγούστου, μέχρι 10-11 Αυγούστου, άλλοι το λένε 10, άλλοι το λένε 10. Αυτό τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει, οι μοίρες που επηρεάζονται στα σταθερά ζώδια, γιατί ο ανάδρομος Ερμής είναι από τις 15-16 μοίρες που θα αναδρομήσει προς τα πίσω, φαινομενικά ανάδρομος, το λέμε αυτό, και θα πάει ως την 5η μοίρα. Όσοι έχετε Ταύρο, Σκορπιό, Λέων, Υδροχόο και προσωπικούς πλανήτες από τη 15η μοίρα μέχρι και την 5η μοίρα, έχω και εγώ γιατί έχω Σκορπιό, Σελήνη, γεια σας, λοιπόν, Σελήνη, Ερμή, τους γρήγορους πλανήτες, Αφροδίτη, οροσκόπο, ήλιο, Άρη, θα περάσει λοιπόν από αυτές τις μοίρες, οπότε κάτι παραπάνω εσείς θα έχετε να νιώσετε και θα έχουμε να νιώσουμε, γιατί κοιτάξτε που έχετε και τα σταθερά. Αλλά είπαμε, όσοι θέλετε μπορούμε να κάνουμε ένα κύκλο, μια παρέα, μια συντροφιά και να μιλάμε και να λέμε και να κάνουμε και βίντεο και προσωπικά και ό,τι θέλετε. Λοιπόν, οπότε ο ανάδρομος Ερμής είναι για όλα τα ζώδια, ξέρετε λοιπόν οπότε τι δεν κάνουμε, αλλά κυρίως για αυτά τα σταθερά που είπα και για τις μοίρες αυτές, οπότε ξέρετε λοιπόν ότι που πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, δεν κάνουμε καινούριες, έτσι, δεν βάζουμε καινούριες υπογραφές, συμβόλαια, δεν αγοράζουμε, δεν πάμε να πάρουμε καινούργιο αυτοκίνητο, δεν πάμε να αγοράσουμε καινούρια ρούχα, και αυτό μπορεί να μας αρέσουν. Εν πάση περιπτώσει λίγο δεν υπάρχει αυτή η κατανάλωση του καινούριου. Βέβαια είναι λίγο δύσκολο για αυτούς που ταξιδεύουν, που θέλουν να πάρουν τα εισιτήριά τους. Είναι καλύτερο που επειδή το ξέραμε και το λέγαμε να το είχατε ήδη κανονίσει.
Επίσης, ασφάλεια, την ασφάλεια, μην χάσετε κάτι, μην χάσετε καμία βαλίτσα, κανένα σακίδιο όταν θα πάτε, ας πούμε, εκεί που θα πάτε, να ξέρετε ότι τα πράγματά σας είναι πραγματικά ασφαλή, τα πράγματα που έχετε, μπορεί να έχετε και κάποια κοσμήματα, οροσκόπο τοξότη, βέβαια Ντορίτα μου, αν σε πιάνει στις μοίρες σου εννοείται. Επίσης, επειδή θα ακούσουμε πάρα πολλά, θα ακούσουμε και κάποιους χωρισμούς. Χωρισμούς εννοώ όχι της διπλανής κυρίας, αλλά μπορεί και τους διπλανούς μας γείτονες, αλλά κυρίως ανθρώπους που είναι celebrity, πολιτικοί, εν πάση περιπτώσει την χάνουν να είναι πιο έτσι στο προσκήνιο, να το πω. Οπότε θα το δούμε και αυτό, θα ακούσουμε βέβαια, θα ακούσουμε και πολλά πράγματα τα οποία θα είναι fake news. Θα είναι πάρα πολλά ψέματα. Αυτό το fake news μας έχει, δηλαδή, εντάξει, είναι στην καθημερινότητα, αλλά τώρα εκεί λοιπόν χρειάζεται να υπάρχουν κριτήρια. Ό,τι σας λένε να μην τα πιστεύετε. Οι άνθρωποι ξυπνάνε και κοιμούνται με τα ψέματα, δεν έχουν καμία επαφή με την αλήθεια και είναι ένα μεγάλο ποσοστό, οπότε τώρα λίγο θα το προσέξετε παραπάνω που σας το λέω εγώ. Επίσης δεν βιαζόμαστε να βγάλουμε συμπέρασμα από αυτά που ακούμε, να κρίνουμε και να κουτσομπολέψουμε. Φυσικά εξετάζουμε, όπως είπαμε, τις πληροφορίες. Καλημέρα στο user εδώ. Λοιπόν, οπότε πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί σε αυτά που ακούμε και σε αυτά που θέλουμε να πιστέψουμε, που μας λένε οι άλλοι. Τα κινητά μας, δηλαδή εντάξει, κάτι που ψιλοχαλάνε κάποια πράγματα ή πάνε πίσω κάποια πράγματα που θέλουμε να πάνε μπροστά. Δεν πάνε όλα, πάνε λίγο με χρονοκαθυστέρηση. Αυτή όμως η αναδρομή εδώ στο Λέοντα, επειδή είναι και πολύ γκράντε και πολύ όμορφη και πολύ έτσι, να το πω, glamour. Ευχαριστώ Ντορίτα μου, είσαι μία κουκλά και θα τα πούμε. Λοιπόν, υπάρχει πολύ γκλαμουριά στο όλο θέμα, γιατί ο Ερμής αυτό το ζώδιο είναι glamour. Θα δώσει και μια έμφαση στον έρωτα, στα παιδιά, στην δημιουργία, έτσι και στην εξωτερική μας εμφάνιση. Θα τη θέλουμε να την αλλάξουμε, αλλά ας κάνουμε μικρές αλλαγούλες μόνο στα ρούχα μας, ας πούμε, και να μην κάνουμε κάτι ας πούμε, πιο έτσι, ένα facelift, ένα κάτι. Τα απλά πράγματα. Επίσης, μην ξεχνάτε ότι μπορεί και να φέρει και κάποια έτσι ψιλοπαρατράγουδα στις προσωπικές μας σχέσεις, αλλά να λέμε, άλλο να καταλαβαίνουν. Λοιπόν, επίσης το παρελθόν θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Θα έρθουν πάλι σχέσεις από το παρελθόν που δεν ολοκληρώθηκαν ή που ολοκληρώθηκαν και δεν... Οποιαδήποτε σχέση, δεν πάει να πει δηλαδή ότι θα έρθει αυτή η σχέση που θέλουμε εμείς. Όχι, θα έρθουν και άλλοι. Θα έρθουν από το παρελθόν και κάποιοι που εμείς δεν θέλουμε να έρθουν. Οπότε και εκεί θα κάνουμε ένα ξεσκαρτάρισμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ user, ευχαριστώ και τα χρόνια πολλά, σας αγαπώ. Λοιπόν, κερνάω λοιπόν το live σήμερα. Δεν μπορώ να κεράσω σφινάκια. Συνήθως έτσι κερνάμε, σφινάκια καρπούζι. Κάτι τέτοιο. Πιείτε σφινάκια καρπούζι. Να το έχετε στο μυαλό σας δηλαδή, μπορεί. Επίσης, φίλοι, έτσι, συνεργάτες, τυχαία μπορεί να συναντήσετε ανθρώπους τυχαία από εκεί που δεν το περιμένετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ Ντορίτα μου. Ευχαριστώ και εκεί μου για τα χρόνια πολλά. Ευχαριστώ και εγώ από καρδιά σας, ευχαριστώ. Οπότε θα συναντήσουμε λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους. Θα συναντήσουμε το παρελθόν, φίλους, προσωπικά, επαγγελματικά. Μπορεί να έρθει και κάποια πρόταση που εμείς επαγγελματικά ή να μας είχε ξεχάσει ή να την είχαμε ξεχάσει εμείς. Την επανεξετάζουμε. Και αν είναι λίγο μετά, εκεί στον Αύγουστο, μετά τις 11, είπαμε ότι θα μπορέσουμε να βγάλουμε και την απόφαση. Ευχαριστώ Σόνια μου, ευχαριστώ. Επίσης, ίσως μας πιάσει μια νοσταλγία για το παρελθόν, για το τι θέλουμε, για το αυτό. Εντάξει, αυτά είναι τα γνωστά του Ερμή, τα κάνει. Και όπως είπαμε, τις παρεξηγήσεις ανάμεσα στα αγαπημένα μας πρόσωπα, στις ερωτικές μας επαφές, γιατί άλλα μπορεί να θέλουμε να πούμε εμείς, άλλα θα καταλαβαίνουν εκείνοι. Και όπως είπαμε, θα ακούσουμε και πάρα πολλά πράγματα, τα οποία θα είναι και ψεύτικα, αλλά θα είναι και αληθινά. Ενδείκνυται ότι υπάρχουν και χωρισμοί, είτε διαφόρων
προσώπων δίπλα μας ή και κάποιον που εν πάση περιπτώσει είναι και στο προσκήνιο ή στην πολιτική σκηνή, είτε είναι celebrities, είτε είναι ηθοποιοί, είτε είναι που εν πάση περιπτώσει έχουν μια έγκλη. Έχουν μια έγκλη, μια γκλαμουριά, να το πω. Οπότε εκεί πέρα πολλοί θα ψιλογειωθούν. Θα δεις, ας πούμε, ότι εκεί που τους είχε σε ένα επίπεδο πολύ υψηλό, θα δεις ότι εκεί το επίπεδο τελικά θα πέσει πάρα πολύ. Αυτά για τον Ερμή. Πάμε να δούμε τις κάρτες ταρό σήμερα και τι βγαίνει για το κάθε ζώδιο. Και θα πατήσετε και καρδούλες, κάνετε ταπ εδώ. Δεν θέλω να σας το ζητάω συνέχεια, αλλά μ' αρέσει. Μ' αρέσει και επειδή θέλω να μου δείχνει την αγάπη σας, σας τη δείχνω κι εγώ. Έτσι, μην ξεχνάτε λοιπόν αυτές τις ωραίες καρδούλες και τα like. Και σε αυτό το λογαριασμό και στο YouTube, στο Μαρίνα Σεραφιμίδου. Και εκεί να με βρείτε. Και εκεί μπορούμε να κάνουμε αυτές τις ωραίες συζητήσεις. Λοιπόν, τώρα όμως έχουμε διακοπές, αυτά να τα έχετε στο πίσω μέρας. Καλημέρα! Καλημέρα από Θεσσαλονίκη. Γεια σου, Βαγγέλη, που είσαι κρυός και εσύ ταλαιπωρημένο παιδάκι είσαι. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, θα τη βρούμε την άκρη. Λίγο τα πράγματα πάνε καλά. Εντάξει, έχουμε τώρα και πολλούς. Ίσως λίγο να νιώσετε και μια ενέργεια λίγο βαριά αυτές τις μέρες, γιατί πολλοί από τους πλανήτες θα είναι ανάδρομοι, όπως θα είναι και ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος και όλοι αυτοί. Οπότε θα ξαναμπούν για λίγο έτσι στους ιχθείς, θα ξαναμπούν μετά στον κρυό και θα πάει έτσι μέχρι να ξεδιαλύνει το τοπίο. Το είπα αυτό γιατί είδα για τον κρυό εδώ, τον Ευαγγέλη. Σκορπιός επαγγελματικά. Είπαμε ότι επειδή έχει ανάδρομο Ερμή, αν είσαι από τις 15, 16, 17 μοίρες που αναδρομεί στα σταθερά έως τις 5, τα επαγγελματικά και για όλα αυτά του σταθερού σταυρού τα ζώδια θα αρχίσουν μετά από τα μέσα του Οκτώβρη και να πηγαίνουν καλύτερα. Τώρα επανεξετάζουμε πράγματα, επανεξετάζουμε για να δούμε τι γίνεται. Εδώ και ένα χρόνο, Στέλλα μου, τι εδώ και ένα χρόνο, κρυός κι εσύ, τι εδώ και ένα χρόνο, 16 χρόνια ήταν αυτά. Και καρδούλες, λοιπόν, και καρδούλες μέλους, μπράβο, και καρδούλες μέλους, μου το θυμίζει ο Βαγγέλης εδώ, τον ευχαριστώ που είναι συντονιστής, και καρδούλες μέλους, να γίνετε μέλη για να μπορέσετε να έχετε και προνόμια και να μιλάμε μαζί, να λέμε ό,τι θέλουμε και ό,τι, καρδούλες μέλους, άντε, ο Βαγγέλης μου το θυμίζει, ευχαριστώ Βαγγέλη μου, καρδούλες μέλους σας παρακαλώ πάρα πολύ εδώ, ναι. Πάμε να δούμε λοιπόν και να αρχίσω με τον κρυό για να δούμε η πρώτη κάρτα σου τι λέει με τη βασίλισσα της φωτιάς. Βασίλισσα της φωτιάς που σου λέει εσύ κρυέ μου μπορείς αυτή τη στιγμή να κάνεις πράγματα. Είπαμε όμως ότι λίγο προσέχουμε τον ανάδρομο Ερμή, τα δρομολογούμε αυτή τη στιγμή αυτά που θέλουμε, μπορείς να το κάνεις, έχεις υποτιμήσει λίγο τον εαυτό σου. Επίσης δεν νιώθεις ότι επειδή είσαι και πολύ ανεξάρτητο ζώδιο θα πρέπει να θα ένιωσες ουσιαστικά ότι σαν να μην είσαι δημιουργικός πλέον πολύ. Οπότε καλύτερα που θα το διεκδικήσεις αυτό, γιατί δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Εσύ βράζεις μέσα σου. Θέλεις να κάνεις πράγματα, να είσαι μπροστάρης, να κάνεις έτσι τα πράγματα όπως τα θες εσύ. Δεν μπορείς να περιοριστείς. Οπότε εδώ με τη βασίλισσα της φωτιάς σου λέει διεκδίκησε αυτά που αξίζεις. Λίγο προσοχή αν έχετε ζώδια σε σταθερό σταυρό. Μπορείτε παιδιά να κοινοποιήσετε και το live μου. Σας παρακαλώ πολύ, θα έρθουν κι άλλοι μέσα. Έτσι κι άλλοι πολλοί μπορεί να ενδιαφέρονται να ακούσουν. Ντορίτα, σε ευχαριστώ. Όσοι θέλετε, δεν είναι τίποτα, μια κοινοποίηση γιατί μπορεί να θέλουν να ακούσουν και άλλοι αυτά που λέω σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και οπότε και εσείς, έτσι να κάνετε ένα καλό σήμερα, μια και έχω τη γιορτή μου, να μου κάνετε ένα δωράκι. Αυτό. Και όσοι θέλετε. Αλλά καλό είναι έτσι η γνώση να μοιράζεται. Ευχαριστώ Βάσο μου που έγινες μέλος. Λοιπόν, η γνώση να μοιράζεται. Για όλους μας ισχύει αυτό. Λοιπόν, κρυέ μου, λοιπόν, εσύ βγες μπροστά. Το έχεις,
Το έχεις και θα το έχεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πάμε να δούμε τους Ταύρους. Κάτσε εδώ γιατί... Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ, χρονή μου λέει η Πέγγι. Τι λες, βρε. Τέλος πάντων, παιδιά, σας ευχαριστώ για τα χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Και εγώ εδώ. Λοιπόν, πάμε στους Ταύρους, που εσείς Ταύροι μου, επειδή έχετε, αν έχετε και αυτές τις μοίρες που αναδρομή και ο Ερμής, θα είστε πολύ λίγο πιο συντηρητικοί από ό,τι είστε συνήθως. Εδώ σου λέει ότι πρέπει να πάρεις απόφαση ότι κάτι τελειώνει. Και επειδή έχουμε και ανάδρομο Ερμή και είσαι και σε αυτές τις, και σε πιάνει σαν ζώδιο. Ευχαριστώ από τη Βιωτία, ο Νίκος. Την αγαπάω τη Βιωτία. Αγαπάω Αντίκυρα. Αντίκυρα και Άγιο Ισίδωρο. Λοιπόν, οπότε Ταύρε μου, είσαι σε μια φάση τελειώματος. Πάρ' το απόφαση για να πας μπροστά. Ό,τι τελειώνει, κάτι νέο αρχίζει. Να μην είμαστε έτσι απεσιόδοξοι. Και είναι καιρός να προχωρήσεις. Είναι καιρός να προχωρήσεις. Πάρ' το απόφαση. Ξέρω δεν σ' αρέσουν οι αλλαγές, δεν σ' αρέσουν τα συνηθισμένα, αυτά που έχεις δει μέσα στην ασφάλεια. Αλλά πραγματικά να το κάνεις γιατί θα πας πολύ καλύτερα. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τα διδυμάκια μας που είναι και ο ουρανός εκεί. Ναι. Έχουμε Δία στον Καρκίνο και ουρανό στους διδύμους και οι δίδυμοι έχουν το 10 της φωτιάς. Για να δούμε τι λέει. Πολλή δουλειά για τους διδύμους αλλά και αναγνώριση. Και επίσης, εάν ζητήσετε και κάποια βοήθεια, που δεν είναι κακό να ζητάμε βοήθεια, η ζωή πραγματικά θα δεις ότι θα σε ισορροπήσει, γιατί αν δεχτείς και τη βοήθεια, συνήθως εσύ τα ξέρεις όλα και τα κάνεις όλα και θες και πολλά, αλλά ζήτα και μια βοήθεια και να δεις ότι πραγματικά θα σου πάει καλά, θα σου τη δώσουν τη βοήθεια. Και ειλικρινά να σας πω, παιδιά, δεν είναι εύκολο ότι σου δίνεται αυτή η ευκαιρία για να ζητήσεις την βοήθεια. Επίσης, πρόσεξε λίγο τα προβληματάκια, τα μικροπροβληματάκια που μπορεί να έχεις από το στρες. Έχεις πάρα πολύ άγχος, εντάξει, οπότε καλύτερα να το αποφύγεις. Δεν είναι εύκολο, το ξέρω, το άγχος είναι ένα θέμα, παιδιά, μας πιάνει και το στομάχι μας. Εγώ το έχω καταλάβει, να σας το πω πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να πούμε τώρα για τα καρκινάκια μας με το 3 του αέρα, που σου λέει ότι σε έχει πιάσει το νταούνιασμα. Η καρκίνη ένα πράγμα, το ξέρω, είστε λίγο... Μία έτσι, σας πιάνουν τα κυκλοθυμικά σας, έτσι δεν είναι? Οπότε αυτή η θλίψη που σε έχει πιάσει δεν είναι τίποτα άλλο, είναι σημεία των καιρών, εκτός και αν υπάρχουν άλλα θέματα, δεν θέλω να πιστεύω κάτι τέτοιο, θέλω να νομίζω και να πιστεύω ότι είναι μία θλίψη από όλα αυτά που υπάρχουν και έχουμε περάσει, ο καθένας τα δικά του, ξέρετε, οπότε... Έχεις μία ανάγκη και για ξεκούραση και για να θεραπεύσεις αυτή την κυκλοθυμία που σε πιάνει, δεν μ' αρέσει, είμαι χάλια και τέτοια. Λοιπόν, οπότε συγχώρεσαι τον εαυτό σου ή και κάποιους ανθρώπους που είναι δίπλα σου και συγχώρεσαι. Η συγχώρεση είναι μεγάλο πράγμα και μπορούμε να το αναλύσουμε σε άλλη εκπομπή, να το πούμε έτσι τηλεοπτική, εδώ από το TikTok ή και στο YouTube, αλλά αν μπορέσεις να πας παρακάτω, να το συγχωρέσεις, να πεις άστο ρε παιδί μου, άστο να φύγει, άστο, έτσι, άστο σου λέει να φύγει και μην σε πιάνει η κυκλοθυμία σου, γιατί τα πράγματα θα πάνε ακόμα καλύτερα. Πάμε να δούμε τώρα τα λιονταράκια μας, που πραγματικά εδώ που γίνεται λοιπόν και η αναδρομή του Ερμή, παιδιά, τι κάρτα είναι αυτή που σας βρήκε, τι κάρτα καταπληκτική είναι αυτή που σας βρήκε εδώ για τα λιοντάρια. Πες μου, παρόλο λοιπόν την αναδρομή του Ερμή και σε αυτές τις μοίρες που είπαμε, έχετε τον κόσμο στα πόδια σας. Αρχίζετε και παίρνετε τα πάνω σας. Είστε κι εσείς αρκετά χτυπημένοι με όλα αυτά λοιπόν που έχουν γίνει.
Αλλά ό,τι κάνατε στο παρελθόν και δεν σας το είχαν αναγνωρίσει, τώρα λοιπόν έρχεται η αναγνώριση. Χαράς Ευαγγέλια για τα λιονταράκια, παιδιά, είναι εκπληκτική αυτή η κάρτα, εκπληκτική αυτή η κάρτα. Τι να πω, έχετε αυτοπεποίθηση, χαρά, θα νιώσετε ευγνωμοσύνη, λίγο να περάσει ο ανάδρομος, πραγματικά πηγαίνετε προς το καλύτερο ολοταχώς. Εσείς είστε, τι να πω. Πάμε να δούμε τους Παρθένους. Μετά από τόσο γκλαμουριά και ομορφιά, ας πούμε να πάμε και στην Παρθένο. Γεια σας παιδιά, γεια σου Μάκη. Λοιπόν, με το 2 της γης, τα παρθενάκια μας, τα καταπληκτικά, που σου λέει ότι αυτή την εποχή γίνονται πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Επίσης, δηλαδή η προσοχή σου μπορεί να μην είναι σε ένα μόνο πράγμα ή να έχεις και πολλά πράγματα να κάνεις. Απλά αυτή την εποχή πρέπει, σου δίνεται και ένα δίλημμα. Ένα δίλημμα που πρέπει να πάρεις μία απόφαση και φυσικά να το δεις και από την πιο ανάλαφρη πλευρά του θέματος, μη σε πάρει από κάτω, γιατί εντάξει, όλοι επηρεαζόμαστε, είναι και ο δεσμός της σελήνης εκεί στην Παρθένο, οπότε ένα νταούνιασμα μπορεί να το έχεις. Αλλά σκέψου μια πιο ανάλαφρη προσέγγιση για το θέμα σου και πρέπει να πάρεις αυτή την απόφαση. Ναι, Βαγγέλη, πάμε για 20K, σε ευχαριστώ. Πάμε. Ταπ. Σας αγαπώ, σας ευχαριστώ που γίνετε και μέλη. Σαράντης, Ειρήνα, γεια σας. Λοιπόν, Παρθένε μου, πάρε την απόφαση και μην ταουνιάζεσαι. Πάμε να δούμε και τους ζυγούς. Για να δούμε τους ζυγούς, τουκ, να είναι καλό. Ισορροπία, εντάξει. Άλλη κάρτα μπορεί να βγει για το ζυγό. Τι θέλει ο ζυγός από τη ζωή του? Ισορροπία, δικαιοσύνη. Μας έχουν αδικήσει και καλό είναι αυτή η δικαιοσύνη και η ισορροπία. Τα ακούτε τα ζυγάκια μου? Μπράβο. Η ισορροπία λοιπόν εδώ πέρα που την έχουμε μεγάλη ανάγκη και βέβαια επειδή είμαστε και, παρόλο που φαινόμαστε ότι είμαστε έτσι άνθρωποι που μας αρέσει η ομορφιά, μας αρέσει η αρμονία, θέλουμε να είμαστε όμορφοι, νομίζουν έτσι αυτό που δείχνουμε, το γέλιο, δεν είμαστε με τα μούτρα μέχρι εκεί πέρα κάτω. Όχι τώρα παιδιά, απορρίπτω αυτούς που θέλουν να είναι μαζί μου προς το παρόν, θα βγούμε άλλη φορά. Οπότε πρέπει όμως να δείξουμε και το άλλο μας πρόσωπο, εμείς οι ζυγοί, ότι να βάλουμε και τα όρια μας. Γιατί μας θεωρούν ότι καλό παιδί ίσον χαζό παιδί. Δεν είναι έτσι. Ο καλός άνθρωπος πρέπει να παίρνει και τα εύσημά του. Εντάξει, δεν λέω, υπάρχουν ζυγοί και ζυγοί ανάλογα με το οροσκόπιο, έτσι, εννοείται αυτό, γι' αυτό είμαι εγώ εδώ, για να σας τα λέω. Οπότε, εδώ πέρα έχουμε μεγάλη ανάγκη για ισορροπία, για δικαιοσύνη, που θα έρθει, θα γίνει, συνεργασίες θα βγουν αυτήν την εποχή, είτε και σε ερωτικό επίπεδο, αλλά εγώ το νομίζω ότι είναι και για επαγγελματικό, και κάπου πρέπει να συμβιβαστούμε λίγο στα θέλω μας, μέχρι να κυλήσει λίγο το θέμα. Μέχρι να κυλήσει λίγο παραπάνω το θέμα. Να περιμένουμε την κατάλληλη στιγμή. Αυτό λέω. Περίμενε ζυγάκι μου την κατάλληλη στιγμή. Συνοψίζω. Θα έρθει η ισορροπία που θες. Θα έρθει η δικαιοσύνη σου. Ναι, θα έρθει. Και Σόνια, ναι, βέβαια. Εγώ, Σόνια, μιλάω εδώ για συνεργασίες. Και βλέπω ότι οι συνεργασίες για τους ζυγούς, ναι, μπορεί να είναι φιλικές, μπορεί να είναι ερωτικές, αλλά εγώ βλέπω συνεργασία και σε επαγγελματικό επίπεδο, που μπορεί όλα τα πράγματα, αυτό είπα, να πω και κάτι παραπάνω ρε παιδιά για τους ζυγούς, για μένα, θα πω και για τα άλλα ζώδια. Λοιπόν, πρέπει να συμβιβαστούμε με κάτι, σε κάτι, δηλαδή όχι 100%, μπορεί να είναι ένα 20%, αλλά συμβιβάσου λίγο σου λέει, προς το παρόν, κάτσε να δεις τι θα γίνει μετά.
Πάμε. Πατήστε και καρδούλες μέλους, αν θέλετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βοηθάει το live, βοηθάει εμένα για να σας κάνω πολλά τέτοια. Βοηθάει τον κύκλο. Ναι, λοιπόν, πάμε να δούμε τους σκορπιούς. Οι σκορπιοί μας με το 5 της γης. Το 5 της γης. Εσύ, κάποιος σκορπιός εδώ με ρώτησε για οικονομικά. Λοιπόν, φοβάστε. Υπάρχουν φόβοι, λέει εδώ, σχετικά με τα χρήματα και τα οικονομικά. Ναι, και εσείς έχετε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ τα σκορπάκια μου. Έχω και εγώ πλανήτες στο Σκορπιό και ξέρω, γιατί οι γρήγοροι πλανήτες είπαμε είναι στο ένα ζώδιο πριν ή στο ένα μετά. Κάπου εκεί παίζουνε. Λοιπόν, οπότε ναι, τα οικονομικά, εδώ σου λέει ότι ταλαιπωρήθηκες, έχει φοβηθεί και το μάτι σου. Μπράβο user, για σένα μιλάω τώρα. Λοιπόν, έχετε φοβηθεί πάρα πολύ λοιπόν σχετικά με τα χρήματα. Θα σας δοθεί η ευκαιρία να σας βοηθήσει κάποιος. Να σας δώσει μία βοήθεια. Μπορεί να είναι σχετικά με χρήματα. Εάν το ζητήσετε είτε από δουλειά, είτε από θέση που μου λέει εδώ ο user, μπορεί να θέλει αυτή η αλλαγή, είτε λίγο να τη βοηθήσεις κι εσύ, να αντιζητήσεις, γιατί θα σου έρθει. Με σοφία λοιπόν θα ζητήσεις και θα πάρεις αυτή την βοήθεια από τους άλλους. Εντάξει. Τώρα για τους επιχειρηματίες που είναι σκορπιοί, εκεί πέρα λίγο ένα θεματάκι μέχρι να φύγει ο ανάδρομος Ερμής να ορθοδρομήσει και λίγο μετά. Ο Αύγουστος θα είναι, παιδιά, ένας πολύ καλύτερος μήνας και από τον Ιούλιο. Δηλαδή, ο Αύγουστος να ξέρετε ότι θα είναι λίγο καλύτερος μήνας, πιο γλυκός, πιο ωραίος, πιο γενικά δύσκολη ήταν τα προηγούμενα καλοκαίρια ήταν πολύ πιο δύσκολα. Τώρα είναι πολύ καλύτερα και θα είναι καλύτερα. Λοιπόν, οι επιχειρηματίες λιγάκι μου αγχώνεστε όσοι είστε σκορπιοί. Τώρα καλημέρα και θα πω, Ελένη μου, για τον υδροχόο. Μπορεί να το προτείνουν αν δεν το ζητήσω. Μπορεί. Απλώς σου λέει ότι ζήτα και μια βοήθεια και θα την πάρεις. Για τα σκορπάκια τώρα μιλάω. Οι σκορπιοί, όσοι είστε εκτός από τους επιχειρηματίες που θα έχουν λίγο ένα άγχος παραπάνω, εσείς που είστε μισθωτοί, θα πάρετε βοήθεια για τα οικονομικά σας, το λέω παιδιά. Για τα οικονομικά σας. Θα πάρετε βοήθεια. Ζητήστε τι. Ζητήστε τι. Πάμε να δούμε τους τοξότες μας, οροσκόπους και τα λοιπά, έτσι, ακούτε και αυτό, δεν είναι κακό. Πάμε λοιπόν να πούμε την ενότητα μεγάλη. Καλημέρα Ανθουλία, γεια σας, γεια σου Σόνια. Επίσης, τι οροσκόπο έχεις? Κληρονομικό χάρισμα, μπράβο. Λοιπόν, εδώ με την ενότητα. Η ενότητα για τους μεγάλη αρκάνα, για τους τοξότες μας. Εσύ αυτή την εποχή νομίζω ότι δεν έχεις βρει την παρέα σου. Και όταν λέω παρέα εννοώ δεν έχεις βρει τους ανθρώπους. Σε ευχαριστώ και εγώ user που είσαι εδώ. Λοιπόν, και να είσαι εδώ κοντά μας. Οι τοξότες σαν να μην έχουν βρει την παρέα τους. Όταν λέω την παρέα τους, δηλαδή δεν έχουν βρει τον κύκλο τους. Νομίζω ότι πλέουν σε βαθιά νερά. Δεν έχουν βρει ακόμα κάτι το οποίο να τους ταιριάζει. Είτε σε επίπεδο κύκλου φιλικού, είτε και σε επίπεδο ας πούμε ερωτικού. Σαν να σου έρχονται άνθρωποι, σαν να σου έρχεται κάποιος ας πούμε και εσύ να τον απορρίπτεις. Δεν είναι για σένα. Δεν το έχετε βρει λοιπόν αυτό, δεν το έχετε βρει εσείς οι τοξότες, οπότε αυτή τη στιγμή είστε σε μια φάση έτσι που κάθεστε λίγο πιο μόνοι και σκέφτεστε. Αλλά κοίταξε, αυτό πρέπει να το αναζητήσεις, γιατί σου λέει ότι θα το βρεις. Αναζήτησε ανθρώπους που μπορείς να μιλάς με ουσία, να μιλάς την αλήθεια σου, γιατί οι τοξότες, εκτός και από τα... Καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, αναζητήστε ομοειδεάτες ανθρώπους, γιατί αυτό κάνει καλό στην ψυχή σας και στο πνεύμα σας. Θα το βρείτε. Μην δηλαδή πέφτετε, μην μου πέφτετε, έτσι. Μην μου πέφτετε ψυχολογικά.
και πνευματικά. Θα τη βρείτε την άκρη. Αναζητήστε, βγείτε έξω. Ξέρω ότι δεν είναι όλοι για όλους, αλλά εγώ που είμαι εγώ καιρός, τώρα θα πάω σε σένα. Λοιπόν, βγείτε έξω και με την ενότητα θα βρείτε τουλάχιστον να μιλήσετε και να έχετε τα ίδια ενδιαφέροντα, να βρείτε ανθρώπους που θα είναι κοντά σας πραγματικά και θα θέλατε. Καλή Πέμπτη Θανάση, ευχαριστώ πάρα πολύ, τα φιλιά μου. Και πάμε στα εγωκεράκια μας. Τώρα θα πούμε και για τους υδροχόους. Καλημέρα Αλεξάνδρα, καλημέρα. Λοιπόν, πάμε για τους εγώκερους με τη δικαιοσύνη. Μεγάλη αρκάνα εδώ, justice, επιτέλους justice. Το τι justice θέλουμε, το τι δικαιοσύνη θέλουμε για όλα αυτά που, γιατί έχω και οροσκόπο εγώκερο, για τη δικαιοσύνη που πρέπει να έχουμε, δεν το συζητάμε. Καλημέρα Βαλεντίνα, καλημέρα. Λοιπόν, η δικαιοσύνη για τα εγωκεράκια μου. Κοιτάμε και τον οροσκόπο, έτσι, και τα λοιπά και τα λοιπά. Και βέβαια και στο κανάλι στο YouTube, γιατί μπορώ να ανεβάσω και το βίντεο, να το δείτε και εκεί. Σωστές και δίκαιες αποφάσεις έρχονται. Τι θέλεις τη δικαιοσύνη, σου έχουν κάνει και έχεις περάσει, έχεις τραβήξει τα πάνδυνα και τις αλλαγές που είπαμε και λόγω Πλούτονα. Επίσης, ο Πλούτονας έχει περάσει τώρα στον υδροχόο. Αλλά τα απόνερα ήταν μέχρι και πριν λίγο διάστημα. Επίσης, μην κάνεις πίσω και να υπερασπιστείς τα πιστεύω σου. Υπερασπίζομαι αυτό που είμαι. Λέω την αλήθεια μου. Δεν κάνω τον ηθοποιό για να αρέσω στους άλλους. Έτσι, οι υδροχόοι είναι ένα ζώδιο που έχει πολλούς φίλους. Οι φίλοι για τον υδροχόο είναι σαν το νερό. Είναι σαν το νερό. Είναι σαν, δηλαδή, σαν το οξυγόνο. Πάρα πολύ. Καλημέρα Ελίζα. Καλημέρα. Είπα για τους σκορπιούς, θα προσπαθήσω να ανεβάσω και στο YouTube όλο το βίντεο για τα οικονομικά σας οι σκορπιοί. Μπράβο σας. Για τα οικονομικά σας. Ήταν πολύ καλό αυτό. Και είπα, αν το θυμάμαι καλά, και ζητήστε βοήθεια και θα σας έρθει. Οι υδροχόοι λοιπόν, που εδώ είναι οι φίλοι σας, ο κύκλος σας, όλα τα πάντα, είναι το οξυγόνο σας. Πιο πολύ και από την ίδια σας την οικογένεια. Εξαρτάται και το οροσκόπιο βέβαια, έτσι πάντα. Λοιπόν, εδώ σου λέει, κάνε αυτό που ξέρεις ότι είναι σωστό. Κάντο και δεν θα χάσεις. Υπερασπίσου τα πιστεύω σου. Και βέβαια η δικαιοσύνη θα έρθει για τα υδροχοάκια μας. Το είπα για τον εγώκερο, είπα για την ενότητα. Συγγνώμη παιδιά για τον εγώκερο, λέω. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, η δικαιοσύνη είναι για τον εγώκερο. Δεν είναι για το αυτό, ναι, έχεις δίκιο και σε ευχαριστώ. Λοιπόν, η δικαιοσύνη λοιπόν και όσα είπα είναι για τους εγώκερους. Θα έρθουν αυτά που θέλεις, γιατί έχεις περάσει πάρα πολλά. Οπότε κάνε αυτό που θέλεις, υπερασπίσου, τα πιστεύω σου και όλα θα πάνε καλά. Και σας ευχαριστώ πολύ, αυτό ήταν για τους εγώκερους. Μεγάλη αρκάνα και ό,τι βγαίνει σε μεγάλη αρκάνα να ξέρετε ότι θα γίνει. Είναι σαν ένα κάρμα που λέμε. Τώρα θα πάμε στους υδροχόους. Για να δούμε. Είπα περισσότερα, αλλά δεν πειράζει, σας αγαπώ τα υδροχοάκια. Πάμε λοιπόν εδώ με τον υπότη του αέρα. Με παίρνουν τηλέφωνα. Τι να κάνουμε, χρόνια πολλά. Λοιπόν, και φυσικά δεν θα μπορούσε να είναι άλλο. Ο υπότης του αέρας για τους υδροχόους που είναι αέρας. Γεγονότα λοιπόν συμβαίνουν πάρα πολύ γρήγορα για σένα υδροχόε μου. Αφιερώνεις περισσότερο χρόνο και καλά θα κάνεις για την προσεκτική εξέταση των επιλογών σου. Και θα βρεις και δημιουργικές. Λοιπόν, πάμε. Αφιέρωσε λοιπόν χρόνο περισσότερο. Του Χριστού τα πάθη έχουμε περάσει. Δεν είστε οι μόνοι. Δεν είστε. Βαλεντίνα μου, πίστεψέ με, καλημέρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Μαρία Μαράκη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξέρετε ότι δεν είστε οι μόνοι παιδιά. Δεν ζούμε σε εύκολους καιρούς. Ελπίζω να το έχετε πάρει χαμπάρι. Ό,τι ξέρατε ήδη το έχετε ξεχάσει και πριν την καραντίνα. Εγώ λέω πριν την καραντίνα και μετά την καραντίνα. Πώς λέμε προ Χριστού μετά Χριστόν, ένα πράγμα τέτοιο. Για όλα τα ζώδια υπάρχουν προκλήσεις και δυσκολίες. Απλώς κάποιοι θα είναι και θα τα βλέπουμε λίγο καλύτερα. Έχουμε περάσει τα πάνδυνα.
Τι να σου πω, μόνο τα υδροχοάκια έχετε πέσει. Ευχαριστώ Βαλεντίνα μου. Λοιπόν, οπότε ας το ξαναβάλουμε λοιπόν στο κάδρο και ας πούμε ότι επειδή συμβαίνουν πάρα πολλά γύρω σας και γρήγορα γεγονότα, αφιέρωσε χρόνο στην πιο προσεκτική επιλογή που μπορείς να κάνεις σε ανθρώπους που θες να είναι δίπλα σου, γιατί όπως είπα και προηγουμένως κατά λάθος αλλά ισχύει ότι τα υδροχοάκια είστε η χαρά της παρέας, είστε η ίδια η παρέα, θέλετε, δηλαδή είστε ο κύκλος, είστε τα πάντα όλα είναι... παρακολουθούμε και αποσύρτε, ευχαριστώ τους ηχθείς, θα τους πω τώρα. Είστε λοιπόν, τα πάντα δίνετε για την παρέα, αλλά θέλω προσεκτική επιλογή που θα κάνετε σε άτομα και σε καταστάσεις, σου λέει εδώ, προσεκτικές επιλογές, γιατί καμιά φορά δεν είναι τα σωστά άτομα που εσύ θέλεις, λόγω ότι το έχεις με την κοινωνικότητα, βρε παιδί μου. Έτσι, το έχεις, τι να κάνουμε. Δημιουργικές ιδέες σου έρχονται και θα τις βάλεις να γίνουν και πραγματικότητα. Και πραγματικότητα, οι δημιουργικές σου ιδέες θα γίνουν και βάλτες λίγο μετά από τις 11 του μήνα, που θα γίνει και πιο ορθόδρομος ο Ερμής. Αυτά. Πάμε tap-tap. Ο Βαγγέλη μου, σε ευχαριστώ. Tap-tap. Ο Βαγγέλης μου λέει tap-tap. Είναι ο σύμβουλός μου. Ναι, εδώ. Ο συντονιστής και σύμβουλος. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε για τους ηχθείς μας. Και μετά, γεια σου Μαρίνα. Για μοιάζουμε. Η φωτογραφία μου είναι αυτή, βρε Μαρίνα. Πήρες τη φωτογραφία μου και την έβαλες. Λοιπόν, με το 9 της γης. Με το 9 της γης. Έχουμε εδώ πέρα. Ηχθή μου, εσύ πρέπει, επειδή θα έχεις και πολλές αλλαγές που πρέπει να κάνεις, θα κάνεις και μετακομίσεις, μπορεί να αλλάξεις πράγματα γύρω σου, μπορεί να αλλάξεις δουλειά, μπορεί πολλά. Οπότε εδώ πέρα σου λέει ότι απόλαυσε λοιπόν και λίγο, γιατί μέσα στο κεφάλι σου υπάρχει αυτό το πράγμα, ότι τι θα κάνω με με τη δουλειά, τι θα κάνω με τη μετακόμιση, τι θα κάνω με το σπίτι, τι θα κάνω με τα παιδιά, τι θα κάνω με το ένα, τι θα κάνω με το άλλο. Εδώ σου λέει απόλαυσε, γιατί θα τα κάνεις που θα τα κάνεις. Λοιπόν, απόλαυσε τις μικρές ανέσεις της ζωής σου αυτή τη στιγμή και μιλάμε για την κάρτα ημέρας. Λοιπόν, σαν συμβουλή σου λέει απόλαυσε το λιγάκι, γιατί είσαι και ένα ζώδιο που του αρέσει να απολαμβάνει και να θέλει να περνάει και λίγο μόνο του, έτσι να σκέφτεται. Απόλαυσε λοιπόν αυτό, να είσαι και λίγο μόνος σου, την καθημερινότητα, τις ανέσεις που ήδη έχεις. Και αν είσαι και για τα χρηματικά, τώρα που κάποιος με ρώτησε, στα οικονομικά, εδώ, στα οικονομικά οι ηχθείες, πραγματικά παιδιά, έχετε πολύ καλό άστρο. Συγγνώμη, εδώ κάτι με ενοχλούσε. Και αν είστε και επιχειρηματίες, αυτοαπασχολούμενοι, θα πάτε τέρμα πάνω. Πολύ μεγάλες επιτυχίες για τους ηχθείς, οικονομικά και ειδικά για τους επιχειρηματίες. Πάρα πολύ καλό, και σου λέει ότι παρόλες τις αλλαγές που θα γίνουν, παρόλες τις αλλαγές που έχετε μέσα στο κεφάλι σας και σας έτσι ταλανίζουν, που θα γίνουν ρε παιδί μου, απόλαυσέ το. Αν δεν μπορείς να κάνεις, δηλαδή πραγματικά, και σου λέει επιτυχημένη αυτοαπασχόληση, τα οικονομικά για τους ηχθείς θα πάνε πάρα πολύ καλά. Λίγο τώρα με την αναδρομή του χρόνου στις τελευταίες μοίρες που θα γίνει από τον κρυό, που είναι στις πρώτες μοίρες του κρυού, ο Κρόνος έχει μπει, θα ξαναμπεί ανάδρομος στις τελευταίες μοίρες των ηχθείων, δηλαδή στις τελευταίες μοίρες του τρίτου. Και εγώ ευχαριστώ παιδιά και καρδούλες, και να γίνετε μέλη και κάντε και τις εγγραφές σας, και θα έχουμε να λέμε πολλά πράγματα. Καλοκαίρι είναι, εγώ εδώ θα είμαι κοντά σας, όπου και αν είμαι θα τα λέμε, και όπου και αν είστε κι εσείς. Λοιπόν, στις τελευταίες μοίρες
των ιχθύων. Οπότε εκεί πέρα, και είναι το τρίτο δεκαήμερο οι τελευταίες μοίρες και είναι και πολύ κρίσιμες μοίρες, γι' αυτό και θα έχετε και τις αλλαγές και λίγο το στρίμωγμα του χρόνου. Για τον καρκίνο είπα θα ανεβάσω το βίντεο, θα το ανεβάσω μάλλον στο YouTube γιατί εδώ είναι πολύ μεγάλο για να το ανεβάσω. Στο Μαρίνα Σεραφιμίδου, μπορείτε να με βρείτε και εκεί στο YouTube και να κάνετε και την εγγραφή σας. Οπότε για τους ιχθύς αυτό θα έχετε και λίγο ένα στρίγμωγμα για τους τελευταίους του τρίτου δεκαημέρου. Λοιπόν, ακούω κάποιες ερωτησούλες πριν κλείσουμε. Έτσι, έχουμε ήδη περίπου μία ώρα, θα πάμε και στη μία ώρα αν χρειαστεί. Είπαμε για τους καρκίνους, φυσικά και είπαμε, ναι, θα το ανεβάσω και το βίντεο, θα το ανεβάσω και για όλα τα ζώδια. Αν θέλετε να μου πείτε λοιπόν κάτι και για το Λέον Ελίζα μου, είπα ότι ο Λέον θα είναι, παρόλο που έχουμε την αναδρομή του που γίνεται από σήμερα μέχρι και τις 11, ευχαριστώ, γεια σου Μιράντα. 3 Μαρτίου πιο δεκαήμερο, όχι, είσαι αρχές, τα έχεις περάσει εσύ, 3 Μαρτίου. Μετά, ό,τι θέλετε μπορείτε να με ρωτάτε. Για τους Λέων, όπως είπα, έχω πει ότι είναι πάρα πολύ καλό. Σας βγήκε ο κόσμος από ό,τι θυμάμαι, την κάρτα, και σας πάει πάρα πολύ πάνω. Με μία λίγο θα μου κάνετε υπομονή αυτές τις μέρες, γιατί γίνεται η αναδρομή του Ερμή στο Λιοντάρι. Κάνα κοριτσάκι θα γνωρίσουμε οι καρκίνοι. Πολλά, αν δεν σας πιάνει, αν θυμάμαι καλά που θυμάμαι, αν δεν σας πιάνει αυτή η κυκλοθυμία και η θλίψη που σας νταουνιάζει και βγείτε έξω, θα γνωρίσετε πάρα πολύ κόσμο. Αν δεν το δείτε δηλαδή λίγο ψυχολογικά το νταούνιασμα. Κατάλαβες? Οπότε ο Λέων, ναι, θα πάει πάρα πολύ καλά μετά τις 11 του μήνα και ακόμα καλύτερα. 11 Αυγούστου. Ευχαριστώ πολύ Αναστασία, ευχαριστώ, σας αγαπώ. Κάντε και κάνα ταπ-ταπ βρε παιδιά εδώ να βλέπω καρδούλες. Τσάμπα είναι, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, Μιράντα Κοκορέτσα, Μιράντα την Λίδια, τη φίλη μου την Κοκορέτσα, τι την έχεις? Θα μου πείτε 22 Δευτέρου, είσαι στο πρώτο. Είσαι ιχθύς του πρώτου. Δεν θα γνωρίσουμε τίποτα. Γιατί βρε Γιάννη, είπα εγώ, τι είσαι ο καρκίνος που μου έλεγε ότι θέλω να γνωρίσω. Όχι. Παιδιά, βγείτε έξω, μη σας πιάνει η κυκλοθυμία. Είπα. Α, εσύ ο Γιάννης είσαι. Όχι, μην καταλαβαίνεις τέτοια πράγματα. Έχει πιάσει η κυκλοθυμία σου και η θλίψη σου. Έχει πιάσει τον ταουνιασμά σου. Δίδυμος με οροσκόπων Λέων. Πότε θα δω άσπρη μέρα? Κάτσε. Θα ρίξουμε λοιπόν τώρα να πούμε και για τις ερωτησούλες σου. Δίδυμος με οροσκόπων Λέων. Να φύγει λοιπόν και ο Δίδυμος θα πάει και καλά. Είχατε και το Δία, τώρα έχει περάσει στον Καρκίνο. Έχετε όμως τον Ουρανό. Έχετε τον Ουρανό που σας φέρνει και απροσδόκητα πράγματα. Σας φέρνει πράγματα που εκεί που δεν το περιμένετε. Οι Δίδυμοι το έχουν αυτό. Ο Ουρανός στους Διδύμους το έχει αυτό και γενικά ο Ουρανός. Οπότε καλό είναι να το εκμεταλλευτείτε. Σε έχει ξενερώσει ο Λέοντας. Άμα σε έχει ξενερώσει πήγαινε αλλού. Let them. Το ξέρετε αυτό. Αφήστε όλους τους ανθρώπους που σας ξενερώνουν. Θα μου λέτε, αν θέλετε, εγώ μπορώ να απαντάω σε μία ερώτησή σας ξεκάθαρη, όχι με οροσκόπο, με την ημερομηνία γέννησης, γιατί θα μας πάρει πάρα πολύ ώρα. Αν θέλετε να με ρωτήσετε μία ερωτησούλα για κάτι, ιχθύς δεύτερου δεκαημέρου με Λέων. Ναι, θα έχεις και προσπάθησε το, θα πας πάρα πολύ καλά. Αλλά είπαμε, έχεις και τον Ερμή στο Λιοντάρι που είναι ανάδρομος μέχρι τις 11. Μετά τις 11, αν θες, θα σου έρθουν να δεις και κάποιες προτάσεις από το παρελθόν, αλλά θα τις υλοποιήσεις και μετά. Παιδιά, ταπ-ταπ κάναμε. Δεν έχουμε φτάσει καν τα 20k, έχουμε μείνει στα 18. Γιατί? Ευχαριστώ πάρα πολύ Τζουέλ. Η Τζουέλ, η φίλη μου, η αγαπημένη μου πάντα εδώ, που την αγαπώ κι εγώ.
Ζυγός με οροσκόπο Σκορπιό. Η Σόνια μου, ο ζυγός με οροσκόπο Σκορπιό. Κάτσε να σου πω ακριβώς τι μπορεί να γίνει. Τα πράγματα βελτιώνονται για σένα, Σόνια μου, γιατί τελειώνει μια δύσκολη κατάσταση. Αχ, ναι, κάνω και λίγο αέρα. Ναι, τελειώνουνε τα πράγματα, βελτιώνονται τα πράγματα. Γεια σου Τζούλ, σε αγαπώ πάρα πολύ και να ξέρεις ότι σε βλέπω. Και σε παρακολουθώ που με παρακολουθείς. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά ο ζυγός για την Σόνια σου απάντησα, έτσι. Σούπερ καλά. Απλώς να μην μας πιάνει η κυκλοθυμία μας. Πατήστε και καρδούλες μέλους να γίνετε και να γίνετε μέλη, να τα λέμε και εδώ και στο YouTube, στο Μαρίνα Σεραφιμίδου, να κάνετε και την εγγραφούλα σας και να τα λέμε, γιατί θα έχετε σούπερ προνόμια, δεν θα πληρώνετε τίποτα άλλο, μόνο αυτή την συνδρομή την πολύ λίγη. Καλημέρα από Γερμανία. Γεια σου Αλέξανδρε, γεια σου. Φιλάκια σε όλους, φιλάκια παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ακούω άλλες ερωτησούλες. Για να δούμε. Φιλάκια, love you. Τι ωραία πράγματα, έτσι. Σηκώστε με λίγο πιο ψηλά. Και έχω και ένα Δία εκεί πέρα στο λιοντάριο, ρε παιδιά, που μ' αρέσει και η γκλαμουριά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Εβίτα μου. Υδροχόος, η Βαλεντίνα είναι δεύτερο δεκαήμερο με οροσκόπο Σκορπιό. Θα γυρίσει, θα έχουμε, ναι, στο λέω από τώρα, σου βγάζω μια κάρτα, αλλά στο λέω από τώρα, τι θα έχεις επιστροφές. Φυσικά, να μην είναι για καταστροφή, Βαλεντίνα, εντάξει. Σου βγάζω λοιπόν εδώ πέρα και την καρτούλα σου για την ερώτησή σου. Πρέπει να κάνεις, με τη βασίλισσα του αέρα, πρέπει να κάνεις μια σωστή, λέει, επιλογή. Να πάρεις μια αντικειμενική απόφαση. Καλημέρα Μαρία. Λοιπόν, εάν δεν σου μα κοίτα τι κάρτα βγήκε και μετά πείτε μου εσείς ό,τι θέλετε. Σου λέει ότι θα πάρεις την αντικειμενική σου απόφαση, αλλά απέρριψε κάθε τι που δεν σου είναι χρήσιμο. Και αυτά τα κάνει και ο ανάδρομος Ερμής. Γι' αυτό μας φέρνει να τελειώσουμε καταστάσεις. Ταπ, δεν βλέπω καρδούλες, σας αγαπώ. Λοιπόν, οπότε ναι, συνέχισε αν θέλεις. Θα γίνει αυτό που θέλεις, Βαλεντίνα μου, αλλά θα πρέπει να το δεις λίγο πιο αντικειμενικά. Ο Λέων εδώ, η Εμμανουέλα, 5-8, σε πιάνει λίγο εσένα η αναδρομή του Ερμή, θα πας πάρα πολύ καλά, το είπα και στα λιοντάρια που έβγαλα την κάρτα προηγουμένως, έχετε τον κόσμο στα πόδια σας. Είναι η ωραιότερη κάρτα που μπορεί να βγει από τις κάρτες και τουλάχιστον από τις αγγελικές κάρτες, αλλά από όλες τις κάρτες ταρό. Έχετε μεγάλη επιτυχία. Έχετε τον κόσμο στα πόδια σας. Προσοχή στις σωστές αποφάσεις που θα πάρετε. 19-8. Δεν σε πιάνει βέβαια η μοίρα στην αναδρομή του Ερμή. Πώς θα πας όμως εσύ? Ναι, δεν σε πιάνει, δηλαδή, αλλά όλους μας πιάνει ο ανάδρομος. Τα είπα λίγο τι πρέπει να προσέξουμε. Ξέρετε πάνω κάτω τι είναι. Γεια σου Βαλεντίνα μου, σε ευχαριστώ και εγώ. Που απαντώ έτσι στις... Λοιπόν, πάνω κάτω οι μοίρες δεν σε πιάνουνε 19-8, αλλά όλους μας πιάνουνε. Οπότε δεν κάνεις αυτά τα πράγματα που είναι για τον ανάδρομο. Εντάξει, δεν τα κάνεις, δηλαδή δεν παίρνεις αποφάσεις, κάνεις μόνο τα ξεκαθαρίσματα, δεν πιστεύεις ότι σου λένε, πολλά fake, πολλά, δεν κάνεις αγορές, άστα για μετά. Πάντως το λιοντάρι θα πάει πάρα πολύ καλά. Δίδυμος, η Μαρία με οροσκόπο τοξότη. Μαρία μου, τι θέλεις να σου πω και τι. Με παίρνουν πολλά τηλέφωνα, παιδιά. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Λοιπόν, γενικά, Μαρία μου δεν μπορώ να σου πω γενικά, μία ερωτησούλα θέλω. Β' με make-up, ασχολείσαι και με make-up εσύ. Μπράβο Εβίτα μου, παρακαλώ. Μια πιο συγκεκριμένη, δηλαδή πώς θα σου πάει ερωτικά. Δίδυμος με οροσκόπο τοξότη.
Υπομονή θα κάνεις, σου έρχονται και πράγματα. Να ξέρεις ότι επειδή είναι και ο ουρανός τους τώρα εκεί πέρα, στους διδύμους, θα δεις ότι θα έρθουν και αναπάντεχα πράγματα. Ορίστε, η κάρτα αυτή βγήκε και για το δίδυμο, έτσι. Λοιπόν, σου λέει ότι γίνονται πολλά πράγματα ταυτόχρονα, καλείσαι να πάρεις μία απόφαση και σκέψου τα πράγματα πιο ανάλαφρα. Εσείς οι δίδυμοι το έχετε. Έχεις και τον τοξότη απέναντί σου, έχεις και μια αντίθεση, οροσκόπος αντίθεση με τον ήλιο. Δεν ξέρω αν πέφτει ακριβώς, ποιες μοίρες είναι, αλλά εντάξει. Μια χαρά τα βλέπω. Ωραία, οκ. Λοιπόν, Λέων με οροσκόπο τοξότη, έμπλεξα με δίδυμο, απόρριψη μεγάλη. Λέων με οροσκόπο, ό,τι μας απορρίπτει, let them. Άστο να φύγει. Άστο να φύγει. Εγώ να δεις. Αν μου πεις ότι πόσο έχω απορρίψει ή πόσοι με έχουν απορρίψει, για σε όλους συμβαίνει αυτό. Συμβαίνουν, τι να σας πω. Όταν σε απορρίπτει κάποιος, φεύγεις. Δεν κάθεσαι εκεί πέρα πάνω να κλαις. Βγες έξω, βγες και μόνος σου έξω, μόνη σου έξω. Καψούρα μεγάλη, το ξέρω. Είναι αυτό που λέμε σαν τα γραμματόσημα. Κολλάς και σε φτύνουν και κολλάς. Όχι ρε παιδί. Θα σου βγάλω μια κάρτα όμως για να δεις, έτσι για να πάρεις τα πάνω σου. Εντάξει, η πόντια της καρδιάς σας. Λοιπόν εδώ, για να δούμε τι θα γίνει με την καψούρα σου εσύ. Τώρα πες μου αν αυτό δεν είναι αλήθεια. Όχι παιδιά, πέστε το μου. Λοιπόν, για την καψούρα σου, σου λέει ότι έχεις παγιδευθεί κάπου, το οποίο είναι fake, το οποίο δεν είναι για σένα. Παιδιά, το λέει εδώ η κάρτα. Το εγώ σου, μεγάλη αρκάνα, προστάτευσε τον εαυτό σου. Γενικά σου λέει εστιάζεσαι σε άλλα πράγματα. Δεν είναι σωστά αυτά τα πράγματα, είναι αρνητικά πράγματα. Επίσης, βγάλε τις αρνητικές και τις φοβικές σκέψεις, τις φοβίες σου από το μυαλό σου. Πάμε παρακάτω. Τι σου έλεγα? Ναι, όχι, δηλαδή, παιδιά, το έχω περάσει, το ξέρω, πιστέψτε με, συμβαίνει σε όλους. Πιστέψτε με. Λοιπόν, τι μου λέει εδώ? Παιδιά, πρέπει να τελειώσουμε, λέει. Σε λίγο. Τι αδράνεια. Το live θα τελειώσει. Λοιπόν, αν με βλέπετε, πατήστε και τις καρδούλες σας. Δεν έχω και μπαταρία πάρα πολύ. Λοιπόν, με παίρνουν τόσα τηλέφωνα. Λοιπόν, τι ανιχνεύσαν εδώ, ούτε ξέρω τι με βλέπετε καταρχήν. Λοιπόν, αν με βλέπετε, γιατί εγώ, ωραία, πάμε. Τι είναι αυτό τώρα? Πώς το κάνουμε αυτό? Δεν ξέρω πώς το κάνουμε. Λοιπόν, ωραία, με βλέπετε κανονικά, γιατί εγώ δεν σας βλέπω. Μαρία μου, σε ευχαριστώ. Δεν σας βλέπω πολύ κανονικά, γιατί μου λέει ότι πρέπει να τελειώσω το live σε 3-4 λεπτά. Και θα απαντήσω όσο προλαβαίνω, γιατί πρέπει να το κλείσω. Να σας ευχαριστήσω βέβαια που είστε εδώ. Έτσι, γιατί λέει κάπως πρέπει να το επαληθεύσω, θα το δω πώς θα το κάνω αυτό. Θα απαντήσω λοιπόν Ταύρος με Παρθένο και να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ και θα το ξανακάνουμε αυτό το live. Θέλετε να τα κάνω πρωινά ή να τα κάνω και βραδινά? Πείτε μου κι εσείς ή γράψτε μου από κάτω. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε? Κάνε το puzzle. Ναι, ξέρεις τι γίνεται? Επειδή ήταν μέσα στη μέση, δεν το... Πού να το κάνω το puzzle? Δεν το βλέπω πια. Πώς να το βρω? Λοιπόν, δεν πειράζει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, η πόντια της καρδιάς μας. Θα το ξανακάνω, παιδιά. Θα το ξανακάνω. Λοιπόν, και ό,τι είναι θα μου στέλνετε και κάτω από τα βίντεο. Να ξέρετε ότι έχετε και μία ερώτηση δωρεάν. Και κάτω από τα βίντεο που κάνω, αν είστε καινούργοι, θα μου το ξαναβγάλει. Να το δω. Μπράβο, σε ευχαριστώ που με βοηθάτε. Καλημέρα. Σε ποιους να πρωτοαπαντήσω τώρα, γιατί δεν ξέρω και τι θα γίνει, θα σταματήσει και το live. Εγώ θα ξανακάνω live και μέσα στην εβδομάδα. Μπράβο, Βαγγέλη μου. Άντε, Μερόπη και Γιώργος. Αυτό προλαβαίνω με το 8 του νερού. Η Μερόπη και ο Γιώργος, αν θα έχουν εξέλιξη,
και σου λέει ναι, θα έχεις εξέλιξη. Θα έχεις εξέλιξη, συναίσθημα. Συναίσθημα, μπράβο, μπράβο. Αν μου το ξαναβγάλει το puzzle, έχει καλώς. Απλώς το live θα τελειώσει σε 2 και 14. Και δεν ξέρω γιατί μου το βγάζει αυτό τώρα. Αν είναι δυνατόν. Όλα τα περίεργα τώρα με τον ανάδρομο Ερμή. Το περιμέναμε αυτό. Το περιμέναμε. Ταύρος με Παρθένο. Τι ρωτάτε, παιδιά? Ο Κρυός με τον Ταύρο και οροσκόπο αν θα δει μια άσπρη μέρα. Είπαμε ότι άφησε λίγο να περάσουν τα πράγματα και όλα θα γίνουν. Έχεις και τον Ταύρο, αν είσαι και σαν οροσκόπο στις πρώτες μοίρες, οπότε που είναι τώρα και η αναδρομή του Ερμή, άστο να περάσει. Η Μαρία που είναι Κρυός, εγώκερος, δεν ξέρω. Με τον εγώκερο. Τι θα γίνει η Μαρία εδώ πέρα, να σου απαντήσω. Άνοιξε την καρδιά σου, συναίσθημα βλέπω. Αν είστε μαζί και με ρωτάς για τα ερωτικά σου, σου λέει ότι κάνεις, άνοιξε την καρδιά σου. Πες κάτι με το βασιλιά του νερού που θέλει αυτό το άτομο να ακούσει. Μιλήστε, εν πάση περιπτώσει. Μιλήστε. Δεν μου ξαναβγάζει καρδιά μου το puzzle. Δεν θέλει. Θέλει, λέει, να κλείσω. Τι να κάνω? Γεια σας, παιδιά, γεια σας. Θα ξανακάνουμε το live. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Και να μου στέλνετε καρδούλες, ναι, και καρδούλες μέλους. Γεια σου Αργυρό Πάνος, βγάζω μία καρτέλα, Αργυρό Πάνος, παιδιά πολύ συναίσθημα πέφτει, νερό, το 7 του νερού, μια περίπλοκη απόφαση σου λέει, αλλά πρέπει να σταματήσετε να αναβάλλετε πράγματα, ή μιλήστε ή ξεκαθαρίστε κάποια πράγματα, αλλά υπάρχει εδώ αγάπη. Ξεκαθαρίστε τα πράγματα. Γεια σου Ηλία, γεια σας παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, το live παρόλα αυτά θα κλείσει σε 23 Δεύτερα. Σας αγαπώ πάρα πολύ, θα προσπαθήσω να το ανεβάσω στο YouTube, πηγαίνετε και εκεί να κάνετε την εγγραφή σας, είναι δωρεάν, να βλέπετε και εκεί τι ανεβάζω και θα ξανακάνουμε live. Να μου είστε όλοι καλά, σας αγαπώ πάρα πολύ. Εάν δεν κλείσει σε 3 δεύτερα,